Λοιπόν, για να κατεβάσουμε την processing, πατάμε στο download processing. Άμα θέλουμε να κάνουμε donate, επιλέγουμε μία από αυτές τις επιλογές, ή αν δεν έχετε χρήματα, απλά πατάτε no donation και πατάτε download. Τώρα, είτε έχετε Windows, είτε έχετε Linux, είτε έχετε Mac, υπάρχουν τρεις διαφορετικές έκδοχες για κάθε λειτουργικό σύστημα που έχετε. Εγώ έχω Ubuntu 64-bit, οπότε θα δοκιμάσω αυτή την εφαρμογή. Κάνω λοιπόν κλικ. Τώρα την έχω ήδη κατεβάσει, οπότε δεν θα την ξανακατεβάσω, και σας κατεβάζει ένα αρχείο. Λοιπόν, μισό λεπτό λίγο. Πάμε λοιπόν στα downloads. Στα downloads το αρχείο νομίζω είναι αυτό εδώ. Έτσι, δίνετε λοιπόν tar xv fz, αν θυμάμαι καλά, processing 2 Linux 64, και αρχίζει το extracting. Βέβαια μπορείτε να το κάνετε και από γραφικό περιβάλλον, απλά εγώ είμαι περισσότερο τύπος της κονσόλας. Περιμένουμε λίγο να τελειώσει το extracting. Έχω αργό υπολογιστή, γι' αυτό καθυστερεί. Ωραία. Άρα μπαίνουμε στο φάκελο processing. Όπως βλέπετε υπάρχει το εκτελέσιμο με πράσινο χρώμα processing, και για να το εκτελέσουμε ./processing. Περιμένουμε λίγο. Περιμένουμε λίγο ακόμα. Να το. Αυτό λοιπόν είναι το προγραμματιστικό περιβάλλον της processing. Εδώ πέρα θα γράφουμε τα προγράμματά μας. Πατάμε για παράδειγμα play και βλέπετε ότι μισό λεπτό, αργεί λίγο, ναι, ok. Πάτησα λοιπόν play και δημιουργήθηκε ένα καινούριο παράθυρο χωρίς να έχω καθόλου γράψει κώδικα. Οπότε, χωρίς να έχετε γράψει καθόλου κώδικα, άμα το εκτελέσετε σας αναπαράγει ένα καινούριο παράθυρο. Μπορώ για παράδειγμα να γράψω size, φτιάξουμε ένα παράθυρο με διαστάσεις 640 και 480. Πατάω το play και βλέπετε ότι έχει φτιάξει ένα τέτοιο παράθυρο. Άμα του πω να το κάνει και κόκκινο, background 255 0,0 play, και βλέπω ότι το παράθυρο έχει γίνει κόκκινο. Τώρα δεν θα εξηγήσω τι κάνουν αυτές οι εντολές, θα τις δούμε σε λίγο. Απλά θέλω να σας δείξω πόσο εύκολο είναι να γράψετε κώδικα στην processing. Στο επόμενο βιντεάκι θα δείξω πως εγκαθίσταται η processing σε Mac.